Μας αξίζει μια καλύτερη Κύπρος της ανάπτυξης, της δουλειάς, της αξιοπιστίας και της προκοπής. Του Κύπριου δεν του ταιριάζει ούτε η ταπείνωση, ούτε η τρωμένη περηφάνεια. Και ο Νίκος Αναστασιάδης είναι ο δυναμικός ηγέτης που χρειάζεται σήμερα ο τόπος σε αυτές τις δύσκολες ώρες για να ενώσει όλες τις δυνάμεις που μπορούν να αλλάξουν την Κύπρο. Και θα αλλάξει η Κύπρος. Και θα ξαναζήσουμε σε μια περήφανη πατρίδα με αξιοπρέπεια. Κύριε Νεοφύτου, επειδή το αποτέλεσμα στο οποίο κατέληξε κάτω από αυτές τις αφόρητες πιέσεις, όπως λέτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, είναι εντελώς έξω από τις προεκλογικές και τις μετεκλογικές θέσεις. Να σας θυμίσω την ομιλία του Προέδρου της Δημοκρατίας 28 Φεβρουαρίου στη Βουλή, τις επανειλημμένες δηλώσεις Υπουργού Οικονομικών Κυβερνητικού Εκπροσώπου. Λοιπόν, το ερώτημά μου είναι απλό. Αισθάνεστε εσείς όσο επικεφαλής σήμερα του κόμματος, του κυβερνώντος, να απολογηθείτε στον κυπριακό λαό, να ζητήσετε μία απολογία για αυτό το οποίο έχει γίνει? Αγαπητέ μου, αυτό που έλεγε ο τότε υποψήφιος πρόεδρος, αλλά και ως πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ότι αυτή η προσέγγιση κάποιων Ευρωπαίων ηγετών και κυβερνήσεων και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δεν είναι πολιτική προς τη σωστή κατεύθυνση, και θα το δείξουν και οι αντιδράσεις ενδεχομένως των αγορών, θα καταδείξει κατά πόσον ήταν ορθή ή όχι η συγκεκριμένη του θέση. Από εκεί και πέρα, επαναλαμβάνω, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε ένα συγκεκριμένο δίλημμα. Αυτό το καταλάβαμε. Το ερώτημα είναι αν εσείς ως κόμμα νιώθετε ότι πρέπει να απολογηθείτε. Παρακαλώ. Να απολογηθείτε. Παρακαλώ. Και επίσης, εάν υποκύψαμε σε αυτές τις πιέσεις, ποιο είναι το εχέγγυο ότι όταν θα έρθουν πιέσεις για το κυπριακό και εκβιαστικά διλήμματα δεν θα υποκύψουμε και τότε? Παρακαλώ. Τι παρακαλείτε, γιατί δεν απαντάτε στην ερώτηση? Είναι σαφής η ερώτηση. Καταλαβαίνουμε ότι είστε σε δύσκολη θέση, αλλά πρέπει να απαντήσετε. Κύριε Βικέτο, Μάλιστα. δεν είναι κανένας σε δύσκολη θέση.